Είμαι η Ελένη από το τμήμα κινηματογράφου. Μου αρέσει να κάνω ταινίες, να ψάχνω την τέχνη και γι' αυτό άλλωστε είμαι και στο Σουκουτού του Αποθού. Είμαι η Σπυριδούλα. Είμαι φοιτήτρια στο Εικαστικό της Καλών Τεχνών. Ασχολούμαι με τη σκηνογραφία και την ενδυματολογία και ψάχνω την τέχνη με το Σουκουτού του Αποθού. Κύριε Ζουρούδη, η ζωγραφική μαθαίνεται ή είναι κάτι έμφυτο? Όχι, η ζωγραφική είναι η ζωή που τη γράφουμε. Δεν είναι έμφυτο, αλλά μπορεί κάθε εικαστικός καλλιτέχνης πριν να μπει στη διαδικασία της εκμάθησης να έχει περάσει από αυτό που λέμε ζωγραφίζω. Σαν ζωγράφος, καλός είναι. Σαν πολύ καλός ζωγράφος ή σαν εικαστικός καλλιτέχνης χρειάζεται εκπαίδευση και εργασία. Κύριε Ζουρούδη, τι έκανε η κρίση στην τέχνη σήμερα? Το καλύτερο που μπορούσε να κάνει. Δεν έχουμε λεφτά, δεν έχουμε ελπίδα να βγάλουμε λεφτά και έτσι αναγκαστήκαμε να περιοριστούμε στην έκφραση. Η έκφραση είναι πιο δυνατό συναίσθημα από το χρήμα. Δεν το ξέρανε. Στην αρχή οι φοιτητές είχαν μια αγωνία πώς θα το απεξέλθουν. Και στη συνέχεια, όχι μόνο άρχισαν να κάνουν έργα που, θα λέγε κανείς, συμβαδίζουν με τα υλικά της φτώχειας, αλλά ξαναπεράσανε σε έργα που είναι σπουδαία στην παραγωγή τους. Βρήκαν δηλαδή τη λύση στον ελεύθερο χρόνο τους. Αφού δουλειά δεν θα βρίσκουν άλλοι, βγάλανε λοιπόν και ένα ωραίο σλόγγαν. Μάθε τέχνη και άστινε, και άμα πεινάσεις, βρες καμιά δουλειά. Αυτό δείχνει ότι τα παιδιά που είναι στην διαδικασία την εκπαιδευτική μέσα από την Σχολή Καλών Τεχνών και όχι μόνο τη δική μας αλλά και τις άλλες, αφομοιώνουν το μεγαλύτερο βάρος της κρίσης. Δεν έχουν ούτε ελπίδα, δεν έχουν ούτε προοπτική. Όχι μόνο για να κάνουν καριέρα, αλλά να πουλήσουν έστω και κάτι εμπορικά που τα λέγαμε παλιά. Απελπίστηκαν λοιπόν και προσπάθησαν να βγάλουν μια πιο εσωτερική υπόθεση. Αυτή η ιστορική υπόθεση βγαίνει καμιά φορά με θυμώνα, όπως παράδειγμα, κάποιες εικόνες που μπορούμε να δούμε από τη μία πλευρά, ή με συγκέντρωση και πειθαρχία από την άλλη. Η ισορροπία ανάμεσα στην πειθαρχία και στην ελευθερία δίνει τη δυναμική σε αυτό που θα κάνει τέχνη με το ταφ κεφαλαίο. Προσπαθεί δηλαδή, αφού έτσι κι αλλιώς δεν έχει τις ειρήνες να τον παρασύρουν προς το κέρδος, προς την εύκολη λύση ή προς να απευθυνόμαστε σε κάποια συγκεκριμένη πηγή που θα μας δώσει χρήματα και θα μας απορροφήσει ή θα μας στείλει στην διεθνή παραγωγή, περιοριστήκαμε στην παραγωγή του έργου που είναι η αλήθεια μας. Και σε αυτό ίσως προτείνουμε την αλήθεια, τη σημερινή ζωή που είναι περιπλοκότερη από την προηγούμενη, της ευμάρειας, να την κάνουμε τέχνη γιατί είναι και πιο ενδιαφέρον, φαντάζομαι. Το ζητούμενο είναι κυρίως το δεύτερο επίπεδο ανάγνωσης. 2-3 κοιλίδες δηλαδή που να τυπώνουν αυτή την περίφημη σκηνή από τον θάνατο του Τσε Γκεβάρα. Περνάμε σε μια άλλη διάσταση από μια κινηματογραφική σκηνή που είναι το ποτάμι που διαπλέει το ποταμόπλαιο από την ταινία του Αγγελόπουλου, το βλέμμα του Οδυσσέα. Επηρεάστηκε λοιπόν η θεματολογία των φοιτητών σας? Με μια έννοια, δηλαδή αναπόφευκτο ήταν, δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Επηρεάστηκε όμως όχι από την καθοδήγηση του εργαστηρίου, αλλά από τις ίδιες συνθήκες.
ενώ ξεκίνησε κάποια δράση με τι θα κάνουμε και κατέληξε εν τέλει σε μια συνεργατικότητα μεταξύ των φοιτητών. Δημιουργήσανε ομάδες φοιτητών, μία εξ αυτών δηλαδή και όλα έχει μια δραστηριότητα με μεγάλη εκθεσιακή δραστηριότητα. Γιατί να μην το πούμε, Γιάφκα λέγεται. Year to Abstract Form Cube Analysis. Βρήκαν έναν τρόπο να συνεργαστούν, να κάνουν κοινές δράσεις με θεματικές εκθέσεις ή άλλους τρόπους. Αυτό το προτείνει το εργαστήριο. Να γίνουν και άλλες ομάδες. Θα ήθελα 1, 2, 3, 4, πολλές. Η συνεργατικότητα δεν λύνει το πρόβλημα, λύνει όμως τη δυναμική μιας ομάδας. Για τη σύγχρονη εποχή έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον μια ομαδική έκθεση με ένα θεματικό άξονα και μια συνεργασία από τη βάση, παρά από εκείνες τις δοσμένες εκθέσεις του παρελθόντος, όπου κάποιοι με κάποιο τρόπο επέλεγαν και τους έχριαν ικανούς να εκθέσουν σε μια κρίση επίπεδου. Θα θέλατε να μας πείτε και το τι διαφορετικό κάνουν οι συνεργάτες σας εδώ στο εργαστήριο? Όλη τη δουλειά την κάνουν οι συνεργάτες. Γι' αυτό καλύτερα να σας τα πούν οι ίδιοι, τα ξέρουν καλύτερα. Εγώ στο εργαστήριο του κυρίου Ζουρούδη έχω αναλάβει λίγο το πρώτο έτος, τις πρώτες δηλαδή κινήσεις των παιδιών, με συνθέσεις από φυσικού, όπου δουλεύουν τα παιδιά αρκετά κοντά στην αναπαράσταση, αλλά σιγά σιγά, επειδή αυτό ήδη το έχουν τεκμηριώσει, υποτίθεται και με τις εισαγωγικές, δηλαδή ότι το ξέρουν. Απλώς το ζεσταίνουμε λίγο και μετά αρχίζει η αποδόμηση για να αρχίσουν να σπάνε φόρμες, έτσι ώστε να μην δεσμεύονται πάντα αυστηρά από την εικόνα, αλλά να μπορούν να το μεταποιήσουν σε κάτι άλλο, σε κάτι πιο δικό τους εν καιρό, για να ασκηθούν να δουλεύουν αργότερα και χωρίς καθόλου φυσική νεκρή φύση, ας πούμε, ή μία σύνθεση ή οτιδήποτε. Να μπορούν να γεννήσουν δηλαδή δικά τους πράγματα, αυτό τους βοηθάει πάρα πολύ μετά με το σπάσιμο της φόρμας. Σε αυτό η Χαρά κάνει ειδικές ασκήσεις που τους έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Εγώ τώρα εισβάλλω σε ένα στάδιο που είναι λίγο μεταβατικό. Είναι εκεί που ο φοιτητής καλείται να κάνει να προβάλλει μια καινοτόμο ιδέα, μια δική του πρόταση καλλιτεχνική. Αυτό το στάδιο είναι δύσκολο. Είναι εκεί που πρέπει να γίνει μια έρευνα, πρέπει να βγάλει από μέσα του αυτά που σκέφτεται, αυτά που αισθάνεται και πρέπει να γνωρίζει και με ποια τεχνική θα το κάνει, πρέπει να πειραματιστεί πάνω σε αυτό. Είναι πολύ σύνθετη η διαδικασία αυτή, οπότε εγώ διακριτικά, όσο γίνεται πιο διακριτικά, είμαι δίπλα και ενθαρρύνω έτσι έντονα στο να μελετούν, να ψάχνουν κοινωνικά φαινόμενα, καινούργια υλικά. Δύο κουβέντες για το έργο. Βλάση, θέλεις να μας πεις δύο-τρία λόγια? Για κατέβα της καλωσιά, Βλάση. Τώρα είναι συγκεντρωμένος στη δουλειά του, οπότε να είμαστε λίγο επίοικείς, έτσι τον επαναφέρουμε στην πραγματικότητα. Θες να μου πεις λίγο κάτι για αυτό που βλέπω? Δηλαδή, γιατί επέλεξες τους δρόμους της Θεσσαλονίκης? Είναι οι εμπειρίες μου, είναι αυτό που ζω καθημερινά, είναι σύγχρονο, το αποτυπώνω με το δικό μου τρόπο και ταυτόχρονα συμμετέχω στην έρευνα του εργαστηρίου στο πώς μπορώ να αποδομήσω μια εικόνα, στο πώς βλέπει ο εγκέφαλος όταν του αφαιρούμε πλέον τα στοιχεία που πιστεύουμε μέχρι στιγμής ότι χρειάζεται για να δει κάτι. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Ευχαριστούμε και εμείς. Χαρά μας. Είμαι ο Αναστάσης, είμαι φοιτητής του τμήματος κινηματογράφου, γουστάρω την nerd κουλτούρα και τις καλές ταινίες. Ψάχνω την τέχνη, γι' αυτό είμαι άλλωστε και στο σου κουτού του Απουθού. Καλώς το να. Κύριε Σιφέλη, σας συναντάμε στη Σταυρούπολη, στην άλλη πλευρά της πόλης. Τι κάνετε εσείς εδώ? Είμαι καθηγητής στη Σχολή Κινηματογράφου. Εδώ εδράζεται η σχολή μας, Σταυρούπολη, σε αυτή την παλιά καπνοαποθήκη. Και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε τη νέα γενιά κινηματογραφιστών. Εσείς είστε καθηγητής σεναρίου. Τι είναι το σενάριο, γιατί πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει?
Το σενάριο είναι όλη η ταινία πριν γυριστεί γραμμένη σε ένα χαρτί. Αυτό δεν σημαίνει ότι η μεταφορά της ταινίας από το χαρτί στην οθόνη παραμένει απολύτως πιστή. Αναδιαμορφώνεται και αναδιατάσσεται με τις κανονικότητες του γυρίσματος και με ό,τι συμβεί. Παρ' όλα αυτά, το σενάριο είναι η περιγραφή όλων των δράσεων, όλων των διαλόγων, όλων των περιγράφων. Ό,τι βλέπουμε σε μια ταινία προϋπάρχει σε γραπτή μορφή στο σενάριο. Εσάς τι σας όθησε να γίνετε σεναριογράφος? Εμένα μου άρεσε το γράψιμο από τότε που με θυμάμαι και πολύ νωρίς στη ζωή μου, και σε αυτό ήμουν τυχερός, δόξα τω Θεώ, ήξερα ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτό. Έτσι, επειδή τότε δεν υπήρχαν σχολές ούτε κινηματογράφου ούτε δημοσιογραφίας, παράλληλα με τη φιλολογία που σπούδασα, πήγα σε μια ιδιωτική σχολή, σπούδασα δημοσιογραφία, δούλεψα σαν δημοσιογράφος πολλά χρόνια. Δεν μου άρεσε το δημοσιογραφικό γράψιμο, γιατί αυτό που έκανα εγώ στη δημοσιογραφία δεν μου άρεσε. Ήταν ως επιτοπλίστων άρθρα από τη Θεσσαλονίκη για περιοδικά και εφημερίδες της Αθήνας. Πάντα με ενδιέφερε το σινεμά, αγαπούσα το σινεμά περίπου όσο το γράψιμο. Έβλεπα πάρα πολύ σινεμά από πολύ μικρή ηλικία. Οπότε κάποια στιγμή νομίζω αναπόφευκτα τα δύο πράγματα κάπως διασταυρώθηκαν και βρέθηκα να γράφω για εικόνες. Έχεις νιώσει ποτέ ότι είσαι ο λάθος άνθρωπος? Εγώ δεν είμαι τίποτα. Σήκω, φύγε. Να γλιτώσει ένας από εσάς, ρε. Για να μάθει κάποιος να γράφει σενάρια, πρέπει να διαβάζει ή να γράφει? Πρέπει να τα κάνει και τα δύο. Βασικά, το σενάριο είναι δύο πράγματα. Το σενάριο είναι αφήγηση και είναι αφήγηση οπτικοακουστικά. Άρα, για να το μάθει, πρέπει καταρχήν να μάθει κάποια πράγματα για την αφήγηση, σαν να είναι μυθιστοριογράφος ή θεατρικός συγγραφέας. Άρα, να μάθει για χαρακτήρες, για δομές, για απλοκές. Και μετά έχει και ένα ακόμα χρέος. Κατά τον ίδιο τρόπο που φαντάζομαι ότι υπάρχει και στο θέατρο, που η σύμβαση είναι ο διάλογος, και στη λογοτεχνία που περιγραφές παίζουν άλλο ρόλο. Ο σεναριογράφος πρέπει να μάθει να οπτικοποιεί, να αντιλαμβάνεται την οπτική προοπτική, την οπτική ενάργεια αυτών που κάνει. Λοιπόν, δεν μπορούν να προσεγγίσουν τώρα. Μου είπαν για αυτό το καταφύγιο που είναι 2 χιλιόμετρα από εδώ. Έχει αντιπυρική ζώνη, μπορούν να στείλουν και όχημα μεταφοράς. 2 χιλιόμετρα. Κλειστό δεν είναι αυτό? Κλειστό είναι, αλλά τουλάχιστον είναι περιφραγμένο, ρε. Οπότε δεν έχουμε ανησυχούμε από ζώα. Ζώα, τι ζώα? Σε δάσος είμαστε, ρε Ζηστέλα. Ναι, έχει ζώα, έχει ζώα. Η ηλικία παίζει ρόλο για κάποιον που θέλει να γίνει σεναριογράφος. Ναι. Πρέπει να έχει ζήσει κάποια πράγματα, πιστεύετε? Πρέπει να έχει ζήσει κάποια πράγματα και πρέπει να έχει ιδέες. Η δικιά μου άποψη είναι ότι καλό είναι να ξεκινήσει με τα 25. Όπως το κάνω δηλαδή και στο εξωτερικό, να πάει ένα παιδί να σπουδάσει, να πάρει ένα πτυχίο, άλλο ή ξέρω να ζήσει τη ζωή του, να πάει να δουλέψει. Και μετά τα 25 που θα έχει αρχίσει λιγάκι το κεφάλι του να έχει ερεθίσματα και να μπορεί να τα ταξινομήσει και να αρχίσει να έχει θέση για τη ζωή, όχι απλώς μια παρατήρηση. Από την εμπειρία μου βλέπω ότι η μεγαλύτερη ευχέρεια και προχωράνε γρηγορότερα παιδιά που έρχονται στο σύστημα κινηματογράφου ως δεύτερη σχολή, που έχουν μια κατοχυρωμένη γνώση. Δεν σου λέω απαραίτητα μια κατοχυρωμένη επιστημονική γνώση, δηλαδή ότι έχουν μια μεθοδολογία ή κάτι τέτοιο. Σου λέω ότι απλώς έχουν ζήσει 5 πράγματα παραπάνω, έχουν πάρει ένα πτυχίο και έχουν μια πειθαρχία που χρειάζεται πολύ και στο γράψιμο αλλά και στη σκηνοθεσία και σε όλα, και με αυτόν τον τρόπο εκταμιεύουν αυτή την εμπειρία. Από την άλλη βλέπω, όσο περνάνε τα χρόνια στη σχολή, βλέπω και μικρά παιδιά τα οποία μπαίνουν σε μια διαδικασία, καλή ώρα όπως εσύ, να παράγουν, να έχουν σπίθες και να λέμε ότι ας καθίσει αφού πάρει το πτυχίο 3-4 χρόνια να δουλέψει κάνοντας κάτι άλλο, αλλά σταδιακά το σινεμά θα λειτουργήσει μέσα του και κάποια στιγμή και αυτός θα αρχίσει να βγάζει, αυτή θα αρχίσει να βγάζει καρπούς. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά τόσο. Κι όπου πριν να τελειώσει η παλιά συμφορά, νέο απόστημα βγαίνει.
Είμαι η Ιωάννα και είμαι φοιτήτρια στο τμήμα θεάτρου της Σχολής Καλών Τεχνών του ΑΠΗ Θήτα. Στη σχολή είμαι στην κατεύθυνση της σκηνοθεσίας, αλλά εκτός από τη σκηνοθεσία στο θέατρο, μου αρέσει και ο κινηματογράφος, η μουσική, μου αρέσουν πολύ τα βιβλία, κυρίως η ποίηση και γενικώς ψάχνω την τέχνη και γι' αυτό είμαι στο Σουκουτού του Αποθού. Ήσασταν ο προηγούμενος πρόεδρος του Τμήματος Θεάτρου και έχετε υπάρξει πολλά χρόνια στο τμήμα, γύρω στα 20. Πείτε μας λίγο για την ιστορία του Τμήματος Θεάτρου. Ναι. Ξεκινάει από μια ιδέα του Νικηφόρου Παπανδρέου, που βέβαια στην πορεία πέρασε από 40 κύματα, απέκτησε μορφή και σχήμα αυτή η πρώτη ιδέα, με συνεργασία πολλών ανθρώπων, κυρίως το πρώτο διάστημα του Απόστολου Βέτα, του σκηνογράφου Απόστολου Βέτα. Η ιδέα είναι ότι σε ένα τμήμα μαζί θα εκπαιδεύονται οι πρακτικοί καλλιτέχνες του θεάτρου, οι ηθοποιοί, οι σκηνογράφοι, οι σκηνοθέτες και οι θεωρητικοί. Και ότι αυτοί θα συνυπάρχουν μαζί. Αυτή είναι μια ιδέα εντελώς πρωτότυπη για τα ελληνικά δεδομένα, εντελώς πρωτότυπη, και ακόμα σήμερα παραμένει πρωτότυπη, παραμένει μοναδική. Αυτό στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι φτιάχνουμε, όπως το λέμε με καμάρι, νέου τύπου ανθρώπους του θεάτρου. Δηλαδή ανθρώπους, καλλιτέχνες που μπορούν σχεδόν να κάνουν τα πάντα. Μπορούν να φωτίσουν, να γράψουν ένα κείμενο, να σκηνοθετήσουν, να παίξουν αν χρειαστεί. Μπορούν να κάνουν λίγο, όχι λίγο απ' όλα, μπορούν στην πραγματικότητα να κάνουν πολύ απ' όλα. Αυτή είναι η ιδέα. Διδάσκεται σκηνοθεσία στο τμήμα και θεωρητικά μαθήματα. Η σκηνοθεσία μπορεί να διδαχθεί? Προφανώς και ναι. Μπορώ πολύ να το υποστηρίξω. Μπορώ και εξίσου να πω το ανάποδο, ότι με μια έννοια σε όλες τις τέχνες η ιδέα της διδασκαλίας είναι λίγο περίεργη. Προφανώς δεν θέλουμε να κλώνει των καθηγητών τους οι φοιτητές, δεν είναι αυτό που το θέλει κανένα σήμερα σε ολόκληρο τον κόσμο, αλλά υπάρχουν πράγματα που και πρέπει να μάθει κανείς, να μάθει κάνοντας, ασκούμενος. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη φράση μιας Ρωσίδας μεγάλης δασκάλας υποκριτικής, ότι στο θέατρο μαθαίνω κάνοντας. Κυρίως όμως η ιδέα της σχολής είναι ότι για κάποια χρόνια είσαι σε ένα προστατευμένο χώρο όπου ασκείσαι και φτιάχνεις τον εαυτό σου, το καλλιτεχνικό εαυτό σου, το δημιουργείς. Αυτή είναι η ιδέα, νομίζω, κάθε καλλιτεχνικής εκπαίδευσης. Και οι σκηνοθέτες που βγαίνουν από τη σχολή μετά κάνουν κάποιες παραστάσεις. Πηγαίνετε, τις βλέπετε, είστε ευχαριστημένος? Εγώ είμαι πολύ συνδεδεμένος και με τους αποφοίτους, αλλά και με τους φοιτητές, αλλά και με τους αποφοίτους. Είμαι πάρα πολύ συνδεδεμένος και τους παρακολουθώ και είμαστε φίλοι, συζητάμε, μαλώνουμε, τους ασκώ οξία κριτική αν χρειαστεί. Εσείς όταν ήσασταν στην ηλικία που αποφασίζατε τι επάγγελμα θα ακολουθήσετε, σπουδάσατε πρώτα οικονομικά και μετά ασχοληθήκατε με το θέατρο. Ποιο ήταν εκείνο το... Ναι. Στην πραγματικότητα ασχολήθηκα με το θέατρο, σκηνοθετούσα από το σχολείο. Αλλά είναι μέχρι να το πάρω απόφαση. Και αυτό έκανα άλλες σπουδές. Πήγα στο εξωτερικό, όπου εκεί θεωρούσα ότι αυτό που μου χρειάζεται ως σκηνοθέτη είναι περισσότερο θεωρητικές σπουδές. Διότι είχα, ας πούμε, και μια έπαρση της ηλικίας ότι τα της σκηνής τα ξέρω ή τα βρίσκω μόνος μου. Αυτά που μου χρειάζονται είναι κάτι ευρύτερα, πράγματα που δεν μπορώ να τα κάνω μόνος μου. Τώρα που με το καλό θα τελειώσω τη σχολή, τι θα με συμβουλεύατε να κάνω? Να μείνω στη Θεσσαλονίκη, να πάω στην Αθήνα, να φύγω έξω σαν εσάς? Ναι, ελπίζω να έχεις βρει το θάρρος, γιατί αυτό έχει μεγάλη σημασία για τα καλλιτεχνικά επαγγέλματα και ιδίως για τον σκηνοθέτη, να δηλώσεις τον εαυτό σου δημοσίως και να τον εκθέσεις. Να κάνεις δικές σου δουλειές. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι το σημαντικότερο από όλα δεν είναι συνεχώς να κυνηγάς ότι θέλω κι άλλο να σπουδάσω κι άλλο να σπουδάσω. Πάντα θέλουμε κι άλλο να σπουδάσουμε, όσο να κάνεις κάποιες δουλειές. Ίσως χρειαστεί και σου χρειαστεί μετά να πεις τώρα να βρω μια υποτροφία, να το λέω σπουδές αυτό μεταπτυχιακό, αλλά να πάω να ζήσω 6 μήνες στο Άμστερνταμ.
ένα χρόνο στο Βερολίνο, ένα χρόνο στο Παρίσι. Να βρω έναν τρόπο και να είναι αυτό και μια μορφή, ας πούμε, σπουδών, αλλά να είναι πιο πολύ ότι θα πάω να ζήσω λίγο έξω. Αλλά πάνω απ' όλα, εγώ πιστεύω τελειώνοντας πρέπει να κάνετε δουλειές. Δικές σας δουλειές. Οπουδήποτε. Μπορέσετε να τις κάνετε. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα και ελπίζω να πάρουμε πτυχίο. Εγώ ευχαριστώ. Είμαι η Μυρτώ, είμαι φοιτήτρια του Τμήματος Μουσικών Σπουδών. Μου αρέσει να τραγουδάω και να ψάχνω την τέχνη μέσα από τα τραγούδια, γι' αυτό και άλλωστε είμαι στο σουκουτού του Απιθύτα. Γεια σας παιδιά, γεια σας κυρία Καϊμάκη. Δημοτική μουσική, δημοτικά τραγούδια, ελληνικά τραγούδια του τόπου μας. Πόσο σημαντικό είναι να κρατήσουμε την παράδοση και πόσο σημαντικό είναι για εσάς που διδάσκετε αυτό το μάθημα? Εμείς είμαστε εδώ πέρα σε μια τάξη που λέγεται Μουσική Πράξη της Δημοτικής Μουσικής και προσπαθούμε να διδάξουμε στους φοιτητές το δημοτικό τραγούδι και ό,τι αυτό μπορεί να προσφέρει σε έναν μουσικό, σε έναν μουσικολόγο, σε έναν εθνομουσικολόγο, και αυτά προσπαθούμε τα τραγούδια να τα μεταφέρουμε στους φοιτητές με αυτόν τον τρόπο όπως ήρθε μέχρι σε εμάς το δημοτικό τραγούδι, δηλαδή με τον προφορικό τρόπο. Δηλαδή κάποιος μαθαίνει το τραγούδι και μας το διδάσκει. Και έτσι σε αυτό το μάθημα την εργασία ανέλαβε η Στέλλα, η οποία θα μας διδάξει ένα τραγούδι. Δηλαδή αυτό δεν το έχουμε μάθει το τραγούδι. Ναι, το κάνετε πρώτη φορά. Το κάνουμε τώρα σήμερα με τη Στέλλα. Υπάρχει διαφορά, πιστεύετε, στο σήμερα, αυτό που ζούμε σήμερα στην ελληνική παραδοσιακή μουσική με αυτό που ζούσαν παλιά? Κρατιέται ζωντανή η μουσική αυτή? Το δημοτικό τραγούδι σήμερα έχει αλλοιωθεί. Σίγουρα σε κάποιες περιοχές παραμένει όπως ήταν πιο ενωμένο με τον κόσμο και με τη λειτουργικότητά του. Εμείς από πολλά χρόνια στο τμήμα έχουμε πάει και πηγαίνουν οι φοιτητές και μαζεύουν τραγούδια παραδοσιακά σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Έτσι έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα αρχείο εδώ στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών, το οποίο είναι
νομίζω ένα από τα πιο σημαντικά αρχεία της παραδοσιακής μουσικής στον ελλαδικό χώρο, γιατί υπάρχουν πάνω από 350 διπλωματικές εργασίες και μέσα σε αυτές, στην κάθε μία υπάρχουν τα κείμενα των τραγουδιών, ο ήχος των τραγουδιών, βίντεο, δηλαδή και εικόνα, και υπάρχει και η μεταγραφή σε ευρωπαϊκή σημειογραφία. Αυτό είναι στην ουσία που προσπαθούμε να κάνουμε εδώ με τα παιδιά, με τους φοιτητές, και βέβαια με διάφορες ομάδες που λειτουργήσαν και στο τμήμα με μεγάλη επιτυχία και ακόμη υπάρχουν, όπως το Μουσικό Πολύτροπο. Μία τελευταία ερώτηση. Κάνετε τα τραγούδια που παίρνετε, κάνετε κάποια μετατροπή ή τα μαθαίνετε έτσι ακριβώς όπως και παλιά? Πάντα όταν περνάει κάτι στο σημερινό άνθρωπο, αυτό αλλοιώνεται. Όμως το πιο σημαντικό είναι τα τραγούδια να βιώνονται από την ομάδα. Δηλαδή δεν είναι μια διαδικασία άντε να το πούμε, να τελειώσουμε, να φύγουμε. Είναι μια προσπάθεια το δημοτικό τραγούδι να γίνει ένα βίωμα στους φοιτητές. Ωραία. Κυρία Σονίτ, πώς ξεκινήσατε να ασχολείστε με τη φωτογραφία? Μεγάλη ιστορία. Καταρχήν, να πούμε ότι τα Γιάννενα έχουν μια μεγάλη φωτογραφική παράδοση. Από εδώ πέρασαν σημαντικοί φωτογράφοι και φωτογράφησαν τα Γιάννενα. Είχαμε τον Μπαλάφα, πέρασε και από εδώ και η Βούλα Παπαϊωάννου. Αφήσαν σημαντικές φωτογραφίες. Τα Γιάννενα πάντοτε αποτέλεσαν ένα πόλο έλξης για πολλούς φωτογράφους. Είναι το τοπίο. Η λίμνη, το νερό και όλος ο περίγυρος από τα βουνά δημιουργούν ένα πολύ ωραίο περιβάλλον κατάλληλο για φωτογράφηση. Σχηματίστηκε ένα σώμα γιαννιωτών φωτογράφων, επαγγελματιών και ερασιτεχνών. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, περισσότερο, μετά τον πόλεμο, ίσως θα λέγαμε ότι ήταν η πρώτη η γενιά του πολέμου. Σημαντικοί φωτογράφοι και αυτοί όμως είχαν την ιδιαιτερότητα ότι φωτογράφιζαν περισσότερο το τοπίο. Δεν είχαν δηλαδή μια ανθρωποκεντρική φωτογράφηση όπως είχε η Βούλα, η Παπαϊωάννου και ο Μπαλάφας. Τέλος πάντων, προσέφεραν και αυτοί
στην πόλη όσον αφορά αυτή την αισθητική κατεύθυνση. Και μπορούμε να πούμε ότι εμπλουτίστηκαν και τα φωτογραφικά ύφη και με αυτούς. Εσείς στα Γιάννενα έχετε αγαπημένο σημείο φωτογράφησης, ας πούμε? Ναι, έχω δύο σημεία αγαπημένα. Το ένα είναι στο νησί, γιατί ο οικισμός είναι καταπληκτικός και πολύ συγκροτημένος με τα δρομάκια του, οπότε σου δίνει τη δυνατότητα, εάν συναντήσεις ανθρώπους, που είναι πάρα πολύ δύσκολο βέβαια να συναντήσεις, γιατί έχουν μεγαλώσει πλέον και οι άνθρωποι είναι ηλικιωμένοι και δεν βγαίνουν πολύ από τα σπίτια τους, αλλά εάν συναντήσεις ανθρώπους μέσα σε αυτό το περιβάλλον με τα δρομάκια που είναι σαν σκηνικό, σαν θεατρικό ή κινηματογραφικό σκηνικό, οπότε πλησιώνουν πολύ όμορφα τους ανθρώπους. Το δεύτερο σημείο είναι η πλατεία Μαβίλη, απέναντι από εδώ, όπου εκεί βγαίνουν οι μικροπολιτές. Οι μικροπολιτές μου αρέσουν πάρα πολύ, γιατί όπως συσχετίζονται μεταξύ τους, σου δίνουν τη δυνατότητα να φωτογραφίσεις τις σχέσεις που αναπτύσσονται μεταξύ τους. Αντίθετα από το νησί, όπου φωτογραφίζεις την θέση των ανθρώπων σε σχέση με το περιβάλλον. Οπότε στο νησί έχουμε, ας πούμε, τη φωτογραφία θέσης και στο Μαβίλι έχουμε τη φωτογραφία σχέσεων, τα οποία με ενδιαφέρουν και τα δύο εμένα. Και η θέση των ανθρώπων στο περιβάλλον, αλλά και οι σχέσεις μεταξύ τους. Έχετε μια αγαπημένη φωτογραφία που έχει μια ιστορία από πίσω, ας πούμε, να μου πείτε? Έχω μια αγαπημένη φωτογραφία στην πλατεία Μαβίλη, ακριβώς για αυτή την πλατεία που λέγαμε πριν από λίγο. Ήταν ένας μικροπολιτής που κρατούσε μπαλόνια και πήδησε το σιδερένιο κυκλίδωμα για να ταΐσει τους κύκνους. Εκεί που ήταν και άλλοι φωτογράφοι, εκεί που υποθέταμε ότι τέλειωσε η διαδικασία αυτή, εγώ αντιλήφθηκα ότι αυτός ο μικροπολιτής έπρεπε πάλι να επιστρέψει στην επιστροφή και επομένως έπρεπε να κάνει ένα άλμα πάνω από το σιδερένιο κυκλίδωμα για να επιστρέψει. Περίμενα λοιπόν αυτή την κατάλληλη στιγμή, που τη λέμε και αποφασιστική στιγμή στη φωτογραφία. Είναι πραγματικά μια εξαιρετική φωτογραφία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω και εγώ να κάνω κάποιες ερωτήσεις. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω στην τσέπη μου ένα κινητό το οποίο μπορεί να βγάλει φωτογραφίες υψηλής ευκρίνειας. Αυτό με κάνει φωτογράφο? Κοίταξε, το τι μας κάνει φωτογράφο είναι ένα κομμάτι, κατά ένα μέρος ανήκει στην παράδοση της φωτογραφίας και κατά ένα άλλο μέρος ανήκει στο αποτέλεσμα. Θεωρείτε ότι οι νέοι έχουμε περισσότερες επιλογές ως προς το να εκθέσουμε τις φωτογραφίες μας, γιατί υπάρχουν τα social media, το ίντερνετ, από ό,τι είχαν παλιά? Ναι, βεβαίως υπάρχει αυτό, αλλά αυτό έχει τον κίνδυνο ότι από την πληθώρα των φωτογραφιών πώς θα προκύψει αυτό που ξεχωρίζει, το αποτέλεσμα που ξεχωρίζει. Και εδώ πέρα είναι πολύ δύσκολο για να πούμε ότι ξεχωρίζουμε ποια είναι, όχι καλή φωτογραφία, ποια είναι η φωτογραφία που έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον και φέρνει καινούργια πράγματα έτσι στην οπτική αντίληψη, αλλά και στη σκέψη. Είναι πολύ δύσκολο μέσα σε αυτή την πληθώρα να ορίσουμε τώρα πλέον ένα πλαίσιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Βρέχει. Γιατί φυσικά είμαστε στα Γιάννενα. Αλλά δεν πτώμαστε.
Βρισκόμαστε στους Λυγκιάδες με τον Γιώργο Τογάκη και τους Troublemakers στο εκπληκτικό στούντιό του. Τι κάνεις εδώ? Συνάδελφοι χωρίς εμένα. Γεια σας. Γεια σου, Φερδίνα. Γεια σου, Φερδίνα. Παιδιά, ήθελα να σας ρωτήσω, τι κάνετε εσείς εδώ? Γύρισμα. Είχαμε έρθει για πρόβα βασικά σήμερα. Είχε έτσι πολύ ωραία μέρα βροχερή. Αυτές τις μέρες μας αρέσει να κάνουμε πρόβες. Γι' αυτό επιλέξατε να γυρίσετε στα Γιάννενα, να είστε στα Γιάννα σαν έδρα του συγκροτήματος, επειδή έχει πολύ βροχερό καιρό? Αυτά θα στα πει καλύτερα ο Κώστας. Επιλέξαμε να είμαστε στα Γιάννενα γιατί έχει ποιότητα ζωής, έχει πολλή μουσική και από τα Γιάννενα που βρισκόμαστε μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Δεν διαφέρει σε κάτι από το να είμαστε σε μια μεγαλύτερη πόλη. Έτσι νιώθουμε τουλάχιστον. Έχετε παρατηρήσει καθόλου νέα συγκροτήματα να γεννιούνται στα Γιάννενα, τα οποία να προβλέπετε ότι θα έχουν μέλλον? Τα παιδιά ευθύνονται για την καινούργια σειρά των συγκροτημάτων στα Γιάννενα, γιατί ο Κώστας έχει μουσική σχολή που απαριθμεί 300 μαθητές, είναι καθηγητής drums και ο άλλος ο Κώστας είναι καθηγητής κιθάρας. Οπότε μαζί σε συνδυασμό με αυτά που έχουμε κάνει κατά καιρούς στα Γιάννενα, τα φεστιβάλ και τα μεγάλα ονόματα που έχουν επισκεφθεί την πόλη, πολύ σημαντικό κίνητρο για τα νέα παιδιά, είναι το φυτόριο λοιπόν, η σχολή των παιδιών για τα καινούργια συγκροτήματα. Εγώ απλά να πω ότι ο φίλος μου Βασίλης θα θυμάται τους Deep Purple, λοιπόν, Mark 1, Mark 2, Mark 3, είναι το Mark 3 των Troublemakers, γιατί για τους φίλους από τη Θεσσαλονίκη ξέρουν ότι αρχές του 90 ξεκινήσαμε με τη Τζούλη Μασίνο στο Μήλο. Κάπου στα μέσα του 90 η Τζούλη αποχώρησε και έμεινα εγώ με τα Γόρια, που ήταν η δεύτερη περίοδος, ίσως η πιο επιτυχημένη εκείνο το διάστημα, γιατί παίζαμε και πολύ συχνά στην E3, στο jamming, και όταν επέστρεψα στα Γιάννενα, ήταν βέβαια πάντα βρίσκομαι και με τους παλιούς Troublemakers, αλίμονα, αδέρφια είμαστε. Γνωρίστηκα με τον Κώστα και τον Νάκη αρχικά, από το 2002 παίζουμε μαζί και ο Κώστας, επειδή είναι και πιτσιρικάς, μόλις έκλεισε τα 21 προχθές, μπήκε πότε, πέρυσι, πρόπερσι. Είναι η τρίτη γενιά Troublemakers, λοιπόν. Τώρα που μείναμε οι τρεις μας, πες μας λίγο το story σου. Εσύ πώς βρέθηκες στα Γιάννενα? Περνούσα και άραξα. Από εδώ είμαι. Πολλές γενιές, εδώ μεγάλωσα, τελείωσα το σχολείο και πήγα Θεσσαλονίκη για σπουδές. Έχασα 18 χρόνια. Και στη Θεσσαλονίκη έκανα πολύ ωραία πράγματα. Η Θεσσαλονίκη εκείνο το διάστημα τουλάχιστον ήταν ιδιαίτερα δημιουργική πόλη. Ό,τι εισπράττουμε τις τελευταίες δεκαετίες νομίζω ήταν αποτέλεσμα της έκρηξης δημιουργικότητας στη Θεσσαλονίκη μέχρι τα μέσα του 90 και φυσικά επηρεάστηκα από όλο αυτό, πολλούς καλούς φίλους και έβαλα τις σπουδές λίγο παραδίπλα, δεν είχαν και πολύ σχέση με τη μουσική, ήταν marketing έκανα και ασχολήθηκα και τα πήγα και καλά και είχαμε μια βασική αναγνωρισιμότητα στην πόλη και μια επιτυχία, ήταν όλα σούπερ και περνάγαμε και τέλεια, ζούσαμε μια rock and roll ζωή για τα ελληνικά δεδομένα. Κάποια στιγμή όμως διέκρινα ότι αυτό έχει ημερομηνία λήξης. Και αυτό που με φόβιζε πάντα και ακόμη με φοβίζει είναι ότι δεν θέλω να καταντήσω, ξέρεις, εντός και εκτός εισαγωγικών, γραφικός.
Οπότε είδα ότι αν συνέχιζα με την τότε μορφή των Troublemakers, ήταν αυτό το ξέσπασμα αυτού του ερμαφρόδιτου, σκύλο, ροκο, λίγο απ' όλα. Και πλέον δηλαδή πηγαίναμε να παίξουμε σε χώρους και πριν από εμάς έπαιζε Βύση και μετά από εμάς Βανδύ. Και έβλεπα ότι δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, ας πούμε. Δεν μου φταίνει τίποτε, ότι Βύση τη Βανδύ καλά κάνουν αυτό που κάνουν. Όλα δεν μ' αρέσουν. Οπότε αποφάσισα με τον αδερφό μου να κάνουμε μια καφετερία μπαρ στο χώρο που ήταν το μαγαζί του πατέρα μας. Το οποίο πήγε πάρα πολύ καλά για αρκετά χρόνια και ήταν το ορμητήριο για να κάνουμε καινούργια πράγματα στα Γιάννενα. Η αλήθεια όμως τον πρώτο χρόνο είχα αυτοκτονικές τάσεις. Δεν αφήνει, αυτό μου λέγανε, δηλαδή δεν αφήνεις τη Θεσσαλονίκη και όπως ήταν η Θεσσαλονίκη τότε. Και τώρα η αλήθεια είναι ότι με στενοχωρεί, βλέπω τη Θεσσαλονίκη αλλαγμένη. Αθηνοποιείται και στενοχωριέστε εσείς στη Θεσσαλονίκη, γιατί εγώ τη λατρεύω, ξέρεις, λίγο ως τρίτος, γιατί αν και έντονα σοβινιστής με τα Γιάννενα, λατρεύω Θεσσαλονίκη, θεωρώ ίσως εξίσου δική μου πόλη, γιατί εκεί μεγάλωσα. Θυμάμαι τα φίλια σου και σκανδαλίζομαι. Όταν γύρισες εδώ στα Γιάννενα, πώς αντιμετώπισε το κοινό? Οι γεννιώτες, όπως και πολλοί άλλοι βέβαια, είμαστε αρκετά σοβινιστές. Οπότε στην αρχή με θεώρησαν αυτόν ο οποίος πήγα και έκανα το κομμάτι μου στη Θεσσαλονίκη και τώρα τι δουλειά έχω εγώ με τα μαλλιά και τα σκουλαρίκια. Τα Γιάννενα πριν από 16 χρόνια λοιπόν που ήρθα, 17, ήταν πολύ διαφορετικά. Ξέρεις, ήταν η αλλαγή χιλιετίας ουσιαστικά και χρειαζόταν χρόνος να μπορέσει να απορροφηθεί αυτό. Και στην αρχή μου ήταν δύσκολο. Αλλά μπόρεσα και βρήκα διεξόδους, γιατί ξέρεις αυτό που κάνω, όπως και για πολλούς άλλους, είναι μικρόβιο. Δεν σου τελείωσε, δεν το έχεις για πάντα. Και μπόρεσα να εκφραστώ με κάτι το οποίο μου βγήκε σε πολύ καλό. Ξεκίνησα να κάνω ένα φεστιβάλ. Επειδή πήγαιναν καλά και τα οικονομικά μου τότε, βρέθηκα με κανένα 2-3 ανθρώπους στα Γιάννενα που είχαν την οικονομική άνεση και βάλαμε κάποια λεφτά και στήσαμε ένα φεστιβάλ στο Κάστρο με την υποστήριξη του Δήμου. Αυτό το φεστιβάλ πήγε εξαιρετικά καλά, με αποτέλεσμα να συζητήσω, να ξεκινήσουμε λοιπόν ένα τέτοιο φεστιβάλ με απρόβλεπτες θετικές προοπτικές. Και ξεκινήσαμε το 2004 το Castle Rock Festival, το οποίο πραγματικά θα μπορούσε να γίνει ένα από τα καλύτερα φεστιβάλ της Νοτιού Ευρώπης. Το ανέλαβα εγώ το φεστιβάλ αυτό με τη στήριξη του Δήμου, με τον όρο ότι δεν θα ασχοληθούμε με τους γνωστούς καλλιτέχνες που γυρνάνε σε όλη την Ελλάδα και θα φέρουμε εμείς καλλιτέχνες από το εξωτερικό. Εκείνο τον καιρό είχα παίξει στην Θεσσαλονίκη με τον Glenn Hughes, τον Deep Purple και τον Joel Turner, τον Rainbow, και μεσολάβησε και ήρθε για πρώτη φορά στα Γιάννενα τέτοιο όνομα ο Glenn Hughes. Και μου ζητάνε αμέσως για την επόμενη χρονιά το 2006 να το μεγαλώσουμε. Και τους κάνω άλλες προτάσεις σε άλλο χώρο στο Κάστρο που είναι εκπληκτικός, εκεί ακριβώς που έγινε τώρα το Μουσείο της Αργυροχοΐας. Και εκεί μπροστά λοιπόν φέραμε τους White Snake. Και δίπλα ήταν οι καμάρες που αλλάζαν χρώματα, οι είσοδοι με τα μπουντρόμια που τα είχα κάνει μουσικά εργαστήρια. Ήταν αλλού τελείως. Και ο ίδιος ο φίλος μου ο Coverdale είχε ενθουσιαστεί. Outrageous το χαρακτήρισε. Μετά έκανα κάποιες παραγωγές μέσω του μαγαζιού μου και έφερα εφηβικά μου είδωλα που παίξαν στο καφέ Καπλάνιο, δίπλα μου. Ο Don Dokken, ήταν η αδυναμία μου όταν ήμουν 20 χρονών, πέρυσι δηλαδή. Ο Kip Winger, ο Glenn Hughes ξανά, φέραμε τους Over the Rainbow και μετά το 10 ανέλαβα και κάναμε τους Scorpions. Στο γήπεδο ήταν η μεγαλύτερη καλλιτεχνική εκδήλωση που έχει γίνει ποτέ στην Ήπειρο και πάρα πολύ επιτυχημένη. Και το 11 τους Deep Purple σε αυτό που εμείς εδώ το λέμε στο Φρόντζο, στο θέατρο της ΕΙΜ. Τώρα σε όλα αυτά, εγώ αυτό που έβγαζα, αυτό δεν το έκανα ποτέ, έβαζα λεφτά από την τσέπη μου, έβγαζα την επαφή μου με όλους αυτούς τους καλλιτέχνες
και το να ανοίγω με τους troublemakers. Και αυτό ήταν τεράστια εμπειρία. Το να ανοίξεις για τους Scorpions. Βέβαια μου αρέσουν την Purple περισσότερο, αλλά οι Scorpions ήταν πολύ πιο. Και κάναμε και όλη την περιοδία. Πολύ πιο αγαπητή, περισσότερος κόσμος. Στην Αθήνα, ας πούμε, παίξαμε σε 20.000 κόσμος στο ΣΕΦ. Δεν μπορούσαμε να τα διανοηθούμε αυτά τα πράγματα. Και βέβαια αυτό βοηθούσε και τις τοπικές μπάντες στο φεστιβάλ. Αυτό όπως είπαμε και πριν. Ξαφνικά για το παιδάκι που στη μικρή πόλη των Ιωαννίνων, στη γειτονιά του έπαιζαν οι Scorpions, αμέσως το έδινε μεγάλο κίνητρο. Δηλαδή ένα τέτοιο φεστιβάλ που μπορεί να γίνει οπουδήποτε, αλλά ήταν ο χώρος τόσο εκπληκτικός, μαγικό τελείως. Και θα μπορούσε, σιγά σιγά να το χτίζεις, να συνδυάσεις τη λίμνη, το νησί, πράγματα που δεν τα έχουν άλλες πόλεις και να φέρεις με αυτόν τον τρόπο να γίνει η πόλη ένα φεστιβάλ ολόκληρη. Και να φέρνεις κόσμο που αν συνδυάσεις και τις φοβερές ομορφιές του νομού, δηλαδή Ζαγόρια, Τζουμέρκα, Μέτσο, Βοκόνιτσα, έχεις ένα πολύ ωραίο πακέτο. Αυτό ονειρεύεσαι? Αυτό τους έλεγα. Αυτό όμως είχε πολύ θετικό αντίκτυπο και στους γονείς. Και έρχονταν και έβλεπαν και έλεγαν τώρα, γιατί να πάω το παιδί βιολί, γιατί να μάθει ηλεκτρική κιθάρα. Έβλεπαν ότι όλο αυτό είχε αρχίσει να καθαρίζει σιγά σιγά. Ότι. Συγγνώμη, είναι σημαντικό αυτό που θέλω να πω και δεν θέλω να σε διακόψω. Ότι δεν χρειάζεται να είσαι βρώμικος, ναρκωμανής και τρομοκράτης για να παίξει ροκ. Γιατί αυτή ήταν η εντύπωση στους γονείς, στους δικούς μου, ας πούμε, στη δικιά μου τη γενιά. Ότι είναι τρομοκρατικό όλο αυτό με το ροκ. Πες μου. Ήθελα να σε ρωτήσω αν μετά από αυτή σου την εμπειρία θα παρότρινες έναν νέο που ασχολείται με τη ροκ να γυρίσει στα Γιάννενα. Όχι μόνο αυτό. Θα σας πω και το σημαντικότερο από όσα κάνω, που θεωρώ εγώ. Πέρα όμως από τα φεστιβάλ και τα μεγάλα ονόματα, από τα πιο σημαντικά πράγματα που έχω κάνει, εγώ θεωρώ δηλαδή, είναι σε συνδυασμό με το Δήμο και τη δευτεροβάθμια, και πλέον το κάνω και σε άλλες πόλεις και στο εξωτερικό, μιλάω στα παιδιά για την ιστορία του ροκ. Δηλαδή σε ένα μεγάλο χώρο, ένα μεγάλο θέατρο, μαζεύουμε 500 παιδιά και σε συνδυασμό με προβολές και τραγούδι, δηλαδή προηχογραφημένες οι μουσικές, αλλά η φωνή live, ξεκινάω και τους μιλάω, έχουμε κάνει πολύ μεγάλη δουλειά από τις βαμβακοφυτίες, πώς αυτό προέκυψε και έγινε το blues, πώς το blues έγινε rock and roll, Elvis Presley, Beatles, Rolling Stones και φτάνω μέχρι σήμερα. Δηλαδή και καταλαβαίνουν τα παιδιά όλο αυτό το μαγικό ταξίδι της rock μουσικής, που είναι μια εκπληκτική μουσική και δεν χρειάζεται ενισχύσει ούτε από ναρκωτικά, ούτε από πόσο μακριά μαλλιά θα έχεις, ούτε ήδη σας έλεγα προηγουμένως. Τα παιδιά είναι εξαιρετική μουσική. Το rock είναι μια εκπληκτική μουσική πάνω απ' όλα. Και αυτό προσπαθώ να αποδείξω στα παιδιά και να τους βγάλω λίγο από το κεφάλι ότι δεν θα πάω να ξεπλύνω ότι η rock μουσική δεν είχε άμεση σχέση με τα ναρκωτικά. Εντάξει, αυτό είναι θέμα καθενός όμως. Οποιαδήποτε μουσική και οποιαδήποτε. Σε οποιαδήποτε κοινωνική, σε οποιαδήποτε τάξη υπάρχουν, εφόσον το θες, τα πάντα. Αλλά δεν σε κάνει ροκ αν κάνεις ναρκωτικά, ούτε αν κάνεις ναρκωτικά είσαι ροκ. Αυτό περνάω στα παιδιά. Και στο τέλος γίνεται ένα πολύ ωραίο πανηγύρι και τα παιδιά αισθάνονται ότι συμμετέχουν σε μια συναυλία και είναι σούπερ αυτό. Και το θεωρώ ότι είναι αυτό που μπορώ να κάνω για να μεταλαμπαδεύσω τις γνώσεις μου. Αμυστή πάντα. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Όχι, εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ που... για το όραμά σας και για το τι κάνετε στα Γιάννενα και βοηθάτε όσο μπορείτε τους νέους καλλιτέχνες. Θέλω να ελπίζω ότι έχουμε κάνουμε και άλλα πράγματα. Έχει πολύ μεγάλη προοπτική αυτό.
Σας το εύχομαι. Και περιμένουμε να δούμε. Και δεσμεύομαι να έρθω να μαζέψετε παιδιά να σας κάνω το School of Rock. Τέλεια. Νομίζω το έχουμε. Ναι, θα έρθουμε. Εύκολο.